Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε κοντά μας. 2 λεπτά πριν τα ρολόγια μας δείξουν 10 ακριβώς. Είναι κοντά μου και από τους αυτοδίτες της Σάμου, Αλέξανδρος Μαλαγάρης. Είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου Αυτοδιτών Σάμου. Οι αυτοδίτες της Σάμου είναι γνώριμοι στην εκπομπή. Πάρα πολλές φορές έχουμε συνομιλήσει. Είναι η πρώτη φορά που θα συνομιλήσουμε για κάτι όχι τόσο ευχάριστο όσο το έργο σας, όσο αυτές οι υπέροχες εικόνες από το βυθό του Αιγαίου που συχνά πυκνά μας δείχνετε μέσα από τα βιντεάκια τα οποία τραβάτε. Διότι και οι αυτοδίτες της Σάμου, 60 κάτι στον αριθμό, συμμετέχουν στις επιχειρήσεις διάσωσης στα νερά του Αιγαίου. Έρχομαι στη Σάμο τώρα για να δούμε ποια είναι η κατάσταση στο νησί σας. Κύριε Μαλαγάρη, πόσοι είστε οι αυτοδίτες που συμμετέχετε κι εσείς με τη σειρά σας στις τεράστιες επιχειρήσεις του λιμενικού, στις διασώσεις όλων αυτών των ανθρώπων? Καλημέρα σας κυρία Μπουσδούκου και καλημέρα στους τηλεθεατές σας από τη Σάμου. Στο πλαίσιο της πολιτικής προστασίας, ο Σύλλογος Αυτοδιτών Σάμου, πάντοτε σε εθελοντικό επίπεδο, συνδράμει στις επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης του Λιμενικού Σώματος και της Ελληνικής Ακτοφυλακής και της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας. Θα σας διακόψω μόνο για να πω ότι τα πλάνα τα οποία παρακολουθούμε είναι πλάνα τα οποία εσείς μας έχετε στείλει. Είναι πλάνα ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη επιχείρηση διάσωσης με τους ανθρώπους πραγματικά να έχουν γατζωθεί πάνω σε αυτό το βράχο και να προσπαθείτε όλοι εσείς να τους προσεγγίσετε προκειμένου να επιβιβαστούν στις βάρκες σας. Είναι από την κοινή επιχείρηση της Ελληνικής Ακτοφυλακής και του Συλλόγου Αυτοδιτών Σάμου την 28η Οκτωβρίου, ενώ όλες μας οι οικογένειες και οι φίλοι μας απολάμβαναν μια υπέροχη μέρα. Εμείς ήμασταν στα βράχια και στις θάλασσες προσπαθώντας να διασώσουμε αυτή την εννιαμελή οικογένεια και μετά να περισυλλέξουμε ναυαγούς ζωντανούς και δυστυχώς και νεκρούς από τη γύρω περιοχή του ακροτηρίου Γάτου. Πόσοι είστε συνολικά οι αυτοδίτες, κύριε Μαλαγάρη? Στο σύλλογό μας έχουμε 65 μέλη, 10 εκ των οποίων έχουν τις πιστοποιήσεις, την εκπαίδευση, το σθένος και το ηθικό να συμμετέχουν σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης. Λειτουργούμε ως δίτες διασώστες, ως δίτες δημόσιας ασφάλειας και βέβαια ως κολυμβητές διασώστες. Εσείς προσωπικά πόσο καιρό βρίσκεστε και είστε και ο πρόεδρος του Συλλόγου των Αυτοδιτών Σάμου? Είχα την τιμή από την ίδρυση του Συλλόγου το 2010, από τότε να είμαι και ο πρόεδρος του. Να πω δύο πράγματα, ότι ο σύλλογος ο δικός μας ξεκίνησε όπως κάθε σύλλογος ερασιτεχνών αυτοδιτών, με κύριο μέλημα την ενασχόλησή μας με την αγαπημένη μας δραστηριότητα, η οποία ήταν η αυτόνομη κατάδυση. Βέβαια δεν μπορούσαμε να μείνουμε αμέτωχοι σε αυτά που συμβαίνουν στις εσχατιές της Ελλάδας, στα σύνορά μας. Έτσι, από τον πρώτο χρόνο κιόλας της ίδρυσής μας, κληθήκαμε να συμμετέχουμε σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης. Φαντάζομαι όμως αντίστοιχο καλοκαίρι όπως το φετινό δεν θα έχετε ξαναζήσει. Όχι μόνο το καλοκαίρι, αλλά και το φθινόπωρο. Τέτοιο Σεπτέμβριο και τέτοιο Οκτώβριο, και φοβόμαστε και ένα πολύ χειρότερο χειμώνα, δεν έχουμε ξαναζήσει. Υπάρχουν πάρα πολύ άσχημες συνθήκες πλέον, λιγότερες ώρες φυσικού φωτός, μεγαλύτερο ψύχος, πολύ πιο ταλαιπωρημένοι οι πρόσφυγες, σε κατάσταση υποθερμίας αρκετή, και βέβαια το πολύ νεκρό ατύχημα το οποίο είχαμε την Κυριακή έξω από το Γαλάζιο. Κύριε Μαλαγάρη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Οι εικόνες δεν περιγράφονται, είναι τόσο δυνατές. Εικόνες από τη Σάμο, αυτές που παρακολουθούμε στα πλάνα μας, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτοί λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι οι αυτοδίτες της Σάμου, όχι μόνο στα ευχάριστα και στα εντυπωσιακά, αλλά και στα δύσκολα, σε αυτό που ονομάζουμε πρώτη γραμμή.